Γεια σας, είμαι ο Κωνσταντίνος από το Contec και σήμερα θα δούμε πώς θα συνδέσουμε το router Speedport Plus 2 σε μία επιχείρηση. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι το παλιό router, είναι το Speedport Plus το 1. Πάμε να δούμε λοιπόν. Λοιπόν, αρχικά βγάζουμε το καλώδιο που πήρε του τηλεφώνου, βγάζουμε ό,τι έχει από πίσω. Επίσης εγώ θα αλλάξω και τα TAF γιατί θα κάνω εντάξει. Λοιπόν, εδώ μέσα έχουμε το νέο το router, είναι το Speedport Plus το 2. Αυτό είναι το router, είναι πολύ μαύρο βέβαια. Στούμε αυτό και το γκρι καλώδιο, αυτό εδώ δηλαδή. Λοιπόν, αρχικά βάζουμε αυτό. Λοιπόν, λίγο περίεργες οι συσκευές εδώ, γιατί έχουμε 3 γραμμές τηλεφώνου. Λοιπόν, να συνδέσουμε. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι μισό λεπτάκι. Λοιπόν, και τελικά θα χρειαστούμε και ένα TAF. Πού είναι το TAF? Αυτό εδώ θα χρειαστούμε. Βγάλουμε τα δύο τα καλώδια. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι συναγερμός και τηλέφωνο. Τα συνδέουμε μαζί σε ένα TAF. Είναι κεντρικές οι γραμμές αυτές. Και τώρα παίρνουμε το router μας, αυτό εδώ δηλαδή. Το βάζουμε στη θέση του παλιού. Γυρνάμε από πίσω. Συνδέουμε τις τηλεφωνικές συσκευές. Είναι λίγο περίεργο το ένα χέρι. Δεν φαίνεται τίποτα. Συνδέουμε αυτό. Συνδέουμε και αυτό. Μετά πάρουμε το γκρι καλώδιο. Εγώ τώρα θα βάλω για γραμμή μόνο με 3 τηλέφωνα. Βασικά θα κάνουμε αυτή που είναι η παρέμβαση ηλεκτρολόγου, διότι έχουμε καλώδιο έτοιμο. Πάει στα μέσα στο δωμάτιο. Οπότε συνδέσαμε την πρίζα με το DSL και τέλος συνδέουμε το router στο ρεύμα. Αυτό ήτανε. Τώρα πρέπει να ανάψουν τα λαμπάκια. Το power θα αναβοσβήνει για λίγο και σε λίγο θα είναι έτοιμο για να το χρησιμοποιήσετε. Αυτά από εμένα. Γεια σας.